Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε Hero Zero. Σας δείξω βασικά τον παίχτη μου εδώ πέρα, τον παίχτη μας, γιατί δεν τον έχω μόνος μου. Ωραία. Πάμε λίγο. Πολύ ωραία. Μισό λεπτό. Ωραία, είμαστε εδώ. Το όνομα του παίχτη μας είναι Facebook Hero. Τώρα θα σας δείξω τι επίπεδου είναι οι ειδικές αποστολές μας. Διαφημίσεις και βλακίες. Λοιπόν, να σας δείξω και το γατάκι μας, Twitter Hero, από το Facebook. Λοιπόν, αυτή είναι η ομάδα μας εδώ, η Harley Davidson. Και άμα θέλετε να μπείτε, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 μέλη. Αυτοί είναι οι κανόνες μας. Αν προλάβετε, διαβάστε τους. Λοιπόν, και αυτή είναι η περιγραφή. Εντάξει, δεν έχουμε πολλά λεφτά. Και τώρα θα πάμε λίγο στο κατάστημα, να σας δείξω πόσο professional είμαστε. Κοιτάξτε εδώ τα στατιστικά. Καλά, είμαι και πρώην. Λοιπόν, αυτή η γάτα μοιάζει σαν τον Sherlock Holmes. Λοιπόν, τι άλλο να σας πω. Να σας δείξω μια επίθεση. Καλά, αυτό κάνω πως δεν το είδα. Και θα κάνω επίθεση. Όχι, δεν θα κάνω επίθεση. Θα κάνω επίθεση αυτό. Ούτε καν πώς είναι. Πολύ ωραία. Έχει κολόσκυλο. Γι' αυτό. Λοιπόν, πάνω απ' όλα αυτός είναι ο παίκτης μου και σας περιμένει να μπείτε στην ομάδα του. Ειδικές αποστολές. Συγγνώμη, δεν σας το έδειξα. Ναι, λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν γίνεται. Γι' αυτό, συγγνώμη, θα πατήσω αυτό και θα σας δείξω. Ειδικές αποστολές, το έχουμε φτάσει εδώ πέρα. Αυτό στην αρχή δεν σας το δείχνει, γιατί είστε λίγο νουμπάκια, άρχισε. Λοιπόν, εδώ τα έχουμε τελειώσει όλα και έχουμε φτάσει στο 7. Ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε και πού είμαστε. Σαν Harley Davidson. Λοιπόν, 455 θέση. Είμαστε τέλειοι. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Σας ευχαριστούμε που το είδατε και